Καλησπέρα σας. Είναι το αναλυτικό δελτίο ειδήσεων στις 6 από το ΕΡΤ News που μεταδίδεται απευθείας και από την ΕΡΤ1. Οι ειδήσεις είναι πρώτα εδώ στην ΕΡΤ και πάμε να τις δούμε σε τίτλους. Ανακοινώνονται νέα μέτρα μετά την εκτόξευση των τιμών του ρεύματος και την έκτακτη σύσκεψη στο Μέγαρο Μαξίμου. Στο επίκεντρο η φορολόγηση των υπερκερδών των εταιριών και οι στοχευμένες επιδοτήσεις. Η κυβέρνηση ζητά τη διαγραφή Πολάκη μετά τη φραστική επίθεση στη Μαρία Σιρεγγέλα. Επικοινωνία Κασελάκη με τη γραμματέα της Νέας Δημοκρατίας. Για υποκριτική συγγνώμη κάνει λόγο η Πειραιώς. Αποσπασματική η διαρροή της Νέας Δημοκρατίας για τη συνομιλία, απαντάει ο ΣΥΡΙΖΑ. Στην εκλογική κούρσα του Πασόκ και η Άννα Διαμαντοπούλου. Οι συμμαχίες στη Χαριλάου Τρικούπη και οι στρατηγικές των διεκδικητών της ηγεσίας. Βίντεο ντοκουμέντα από τις επιθέσεις του κυκλώματος Μπράβων σε καταστήματα. Καρέ-καρέ, εμπρισμοί, ξυλοδαρμοί και διακίνηση ναρκωτικών. Τα συγκοινωνούντα δοχεία οργανωμένου εγκλήματος οπαδικής βίας. Συνελήφθη 16χρονη για απόπειρα δολοφονίας 19χρονης έξω από νυχτερινό μαγαζί στον Πειραιά. Υποδοχή ήρωα στον Τραμπ μετά την απόπειρα δολοφονίας του στο συνέδριο των Ρεπουμπλικανών στο Μιλουόκι. Το προφίλ του 39χρονου J.D. Vance που επέλεξε για αντιπρόεδρο. Παραδοχή λαθών από τον Biden, παρασκηνιακές διαβουλεύσεις στους δημοκρατικούς. Με ανησυχία και αγωνία παρακολουθούν οι καταναλωτές το ανωδικό ράλι τιμών ενέργειας, ενώ η κυβέρνηση αναζητά λύσεις σε έκτακτη σύσκεψη που πραγματοποιήθηκε στο Μέγαρο Μαξίμου, βάζοντας στο τραπέζι την επιβολή πλαφών στην τιμή, τη φορολόγηση υπερκερδών και την πιθανότητα επαναφοράς στοχευμένων επιδοτήσεων. Πάντως, στην εκτόξευση της τιμής φαίνεται να παίζουν σημαντικό ρόλο οι εξαγωγές ρεύματος από την Ελλάδα προς χώρες της Βαλκανικής. Με το βαλκανικό blackout που ξεκίνησε από Αλβανία και Μαυροβούνιο και επεκτάθηκε στην Ουγγαρία στα τέλη Ιουνίου, φαίνεται ότι συνδέονται οι αυξημένες τιμές χονδρεμπορικής τιμής στο ρεύμα στην Ελλάδα τις τελευταίες εβδομάδες και σε μεγάλο βαθμό οφείλονται στην αύξηση των εξαγωγών ενέργειας από την Ελλάδα προς την Ουγγαρία και τη Ρουμανία, που πληρώνουν όσο για να καλύψουν την ενεργειακή ζήτηση. Κλήθηκε και η Ελλάδα να καλύψει τη διαφορά της ζήτησης εξάγοντας ηλεκτρική ενέργεια, και επειδή εκείνες τις μέρες δεν είχαμε αρκετές ανανεώσιμες πηγές ενέργειας που είναι πολύ φτηνές, χρειάστηκε να ανάψουν πάρα πολύ μονάδες αερίου και μονάδες λιγνίτη που έχουμε. Με αποτέλεσμα να ανέβουν οι τιμές. Οι τιμές ενέργειας στην Ελλάδα ξεκίνησαν το ανωδικό ράλι, με αποτέλεσμα να καταγράφονται ασύμμετρες αυξήσεις στη χονδρεμπορική τιμή. Έτσι, από το Μάιο σήμερα οι τιμές αυξήθηκαν κατά 125%, ενώ το πρώτο 15ήμερο του Ιουλίου το ρεύμα αυξήθηκε κατά 33% σε σχέση με τον Ιούνιο, φτάνοντας στα 136,59 ευρώ ανά μεγαβατόρα. Ενδεικτικό είναι πως την Τετάρτη 17 Ιουλίου η μέση τιμή ρεύματος εκτοξεύθηκε στα 218,77 ευρώ ανά μεγαβατόρα, καταγράφοντας νέο ημερήσιο ρεκόρ 24%. Μεγάλες αποκλίσεις στις τιμές καταγράφονται και μέσα στην ίδια ημέρα. Όσο τα φωτοβολταϊκά δουλεύουν, οι τιμές παραμένουν σχετικά χαμηλές και αυξάνουν υπέρμετρα το βράδυ όταν βγαίνουν εκτός. Η φορολόγηση υπερκερδών, η επιβολή ανώτατου πλαφών στην τιμή και οι πιθανές επιδοτήσεις είναι οι προτάσεις που συζητήθηκαν στην έκτακτη σύσκεψη στο Μέγαρο Μαξίμου, με στόχο την άμεση αποκλιμάκωση των τιμών του ρεύματος, με τους αναλυτές να προτείνουν να οριστεί πλαφών προκειμένου να συγκρατηθούν οι τιμές. Νομίζω ότι η κυβέρνηση πρέπει να εξετάσει πολύ σοβαρά έναν κάποιο πιο μόνιμο μηχανισμό, ένα πλαφόν δηλαδή, να περιορίσει την πιθανή κερδοσκοπία που εξετάζει η ΡΑΗ στην πηγή της. Σφοδρή πολιτική αντιπαράθεση εξελίσσεται γύρω από τις τιμές ενέργειας. Τρέμουν οι καταναλωτές στους λογαριασμούς ρεύματος, δηλώνει ο πρόεδρος της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ. Η κυβέρνηση τρέχει ακόμα μια φορά εκ των υστέρων να διαχειριστεί το πρόβλημα που η ίδια δημιούργησε, αλλά και το πολιτικό κόστος της κερδοσκοπίας στο ρεύμα. Για ολιγοπόλια στην ενέργεια κάνει λόγο το Πασόκ. Κότου στο κεφάλι φταίει. Η χώρα έπρεπε να έχει κάνει μια πολυγνητοποίηση που η ταχύτητα θα συνδεόταν με τις υποδομές στο δίκτυο και την αποθήκευση. Αυτό που επιβεβαιώνεται πανηγυρικά είναι η πλήρης χρεοκοπία της πολιτικής της απελευθέρωσης και των χρηματιστηρίων ενέργειας, καθώς και της λεγόμενης πράσινης μετάβασης. Είναι γνωστή η ιστορία του σκανδάλου με τους παρόχους ενέργειας, είναι γνωστή η ιστορία με την πράσινη ψευτοανάπτυξη. Έχουμε ένα πάρτι κερδοσκοπίας στη χώρα μας από τις εταιρείες ηλεκτρικής ενέργειας. Η κυβέρνηση Μητσοτάκη εξαπάτησε τους πολίτες. Τις τελικές αποφάσεις της κυβέρνησης για τα μέτρα αντιμετώπισης των ανατιμήσεων στο ρεύμα θα ανακοινώσει ο Υπουργός Ενέργειας την Τετάρτη 17 Ιουλίου.
Τώρα είναι κοντά μας η Κατερίνα Χριστοφιλίδου για να μας δώσει το πλαίσιο των μέτρων που είναι στο τραπέζι για την αποκλιμάκωση των τιμών ενέργειας. Κατερίνα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ακούσαμε ότι ποια είναι τα 3 μέτρα που είναι στο τραπέζι. Πραγματικά οι ανατιμήσεις είναι υπέρμετρες. Είδαμε ότι από χθες μέχρι σήμερα, μάλλον μέχρι αύριο, η αυριανή τιμή είναι 24% πιο ακριβή από τη σημερινή. Γιατί καταρχάς αυτό, Κατερίνα? Υπάρχει κάποια εξήγηση και ήταν προβλέψιμο αυτό ότι θα συμβεί ή όχι? Όχι απόλυτα, και να σου πω γιατί. Η αγορά ενέργειας σε όλη την Ευρώπη ξέρουμε ότι έχει απελευθερωθεί. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ισχύει ο νόμος της προσφοράς και της ζήτησης. Αυτό το τυχαίο φαινόμενο, το συγκυριακό, το να γίνει ένα blackout από την Αλβανία, το Μαυροβούνι και στη συνέχεια στην Ουγγαρία, που δεν είναι τόσο συγκυριακό, έχει να κάνει και με την εποχή, με την αυξημένη ζήτηση και όλα αυτά. Βγήκαν εκτός οι μονάδες, οι δικές σου μονάδες ενέργειας, θέλανε άμεσα ενέργεια. Η Ελλάδα είναι μια χώρα που είναι κοντά, διασυνδεόμαστε με αρκετές από τις γειτονικές μας χώρες. Άρα ήταν ο πρώτος υποψήφιος, εννοούμε η παραγωγή ενέργειας της Ελλάδας, γιατί περί αυτού πρόκειται, για την αγορά ενέργειας, ζητούσαν ενέργεια όσο. Και αυτό λοιπόν πήραν. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε μια εκτόξευση των εξαγωγών ενέργειας από την Ελλάδα προς τις τρίτες χώρες, τις γειτονικές χώρες. Η Ελλάδα έχει γενικά ανακαλύψει τις δικές ενέργειες. Έχουμε αυξήσει και το μείγμα των ανανεώσιμων πάρα πολύ. Όμως δύσκολα να καλύψεις και τις ανάγκες των γειτόνων. Έτσι μπήκαν μπρος και μονάδες θερμικές, δηλαδή μπήκε περισσότερο φυσικό αέριο, μπήκε περισσότερος λιγνίτης, είναι πιο ακριβά, αύξησαν την τιμή και των εξαγωγών, αλλά και τώρα την τι μπορεί να γίνει, τιμή. πώς αυτό μπορεί να σταματήσει άμεσα? Έχει ακουστεί πάρα πολύ η φορολόγηση των υπερκερδών. Αυτό είναι ένα μέτρο το οποίο δεν αποδίδει όμως άμεσα στην τσέπη του καταναλωτή. Είναι κάπως ανταποδοτικό, δηλαδή θα τα πάρει η κυβέρνηση και με κάποιο τρόπο θα τα μοιράσει. Αυτό που όλοι λένε είναι ότι μάλλον θα προχωρήσει σε ένα πλαφόν. Το οποίο χρειάζεται δηλαδή μια ρύθμιση της αγοράς, ούτως ώστε να μην ξεφεύγουν οι τιμές. Πλαφόν στη χονδρεμπορική. Κάποιοι αναλυτές, οι οποίοι κάνουν είναι αυτό το οποίο συζητιόταν και πριν τις εκλογές. Υπήρχαν και προτάσεις από αυτό από κόμματα της αντιπολίτευσης, αν θυμάμαι. Και συζητιέται γενικά, είναι ένα μέτρο που συζητιέται και ήταν στα υπόψη. Το ζήτημα είναι να δούμε αν μπορεί να μπει τώρα, γιατί έχουμε μπροστά μας 2 πάρα πολύ θερμούς μήνες και καταλαβαίνουμε ότι θα αυξηθεί η ανάγκη, ζήτηση για ηλεκτρισμό. Αυτό σημαίνει αύξηση και των τιμών. Και το τρίτο είναι η επαναφορά των επιδοτήσεων. Η Ευρώπη έχει αφήσει ένα ανοιχτό παράθυρο και έχουν σταματήσει επιδοτήσεις από το Δεκέμβριο του 2023. Στην περίπτωση που ξεφεύγουν πάρα πολύ οι τιμές, φαντάζομαι ότι θα πρέπει να γίνει και κάποια συνεννόηση. Πότε θα έχουμε ανακοίνωση αυτών των μέτρων? Αύριο θα έχουμε ανακοινώσει από τον Υπουργό Περιβάλλοντος. Θα ξέρουμε το μείγμα των μέτρων που θα προκριθεί, προκειμένου να δουν και οι καταναλωτές άμεσα, όσο πιο άμεσα γίνεται, μια ανακούφιση. Γιατί καταλαβαίνεις πιθανώς θα δώσει κάποιο σχέδιο ο Πρωθυπουργός απόψε στη συνέντευξη που έχει στο Sky. Έτσι είναι. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ.